Σε αυτό το βίντεο θα σας μιλήσω για κουρτίνες και υφάσματα γενικώς, οι οποίες απευθύνονται σε ξενοδοχεία και Airbnb. Μεγάλη κατηγορία πλέον, το επαγγελματικό ύφασμα έχει μπει για τα καλά στην αγορά, η τάση του είναι πάρα πολύ μεγάλη. Θα σας δώσω έναν αναλυτικό οδηγό για το πώς μπορείτε να οργανώσετε το δικό σας χώρο με βάση τις τελευταίες τάσεις της μόδας. Και ξεκινάμε αμέσως τώρα. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Εάν αυτή είναι η πρώτη σας φορά εδώ, εγώ είμαι ο Γρηγόρης. Μπορείτε να κάνετε like, να κάνετε subscribe ή να πατήσετε χαμηλά το εικονίδιο με το καμπανάκι για να μην χάνετε ποτέ κανένα ενδιαφέρον βίντεο τη στιγμή που αυτό ανεβαίνει. Και ξεκινάμε κατευθείαν με το θέμα μας. Κουρτίνες και υφάσματα για Airbnb. Τα Airbnb, τα ξενοδοχεία, μικρά καταλύματα αυτή τη στιγμή ανθούν στην αγορά, ανθούν στην Ελλάδα. Έχουν βγει πάρα πολλοί ιδιοκτήτες στην αγορά και προσπαθούν να καλύψουν τις ανάγκες τους. Οπότε ήθελα για αρκετό καιρό να φτιάξω έναν αναλυτικό οδηγό σε μορφή βίντεο, ο οποίος να αναφέρεται σε αυτό το θέμα και να μπορεί να καλύψει διάφορα ζητήματα τα οποία προκύπτουν. Οι κουρτίνες λοιπόν αποτελούν ένα σημαντικό στοιχείο στη διαμόρφωση της αισθητικής και της λειτουργικότητας ενός χώρου φιλοξενίας, όπως τα ξενοδοχεία, τα ενοικιαζόμενα δωμάτια και τα καταλύματα Airbnb. Η σωστή επιλογή κουρτινών μπορεί να αναβαθμίσει την εμπειρία των επισκεπτών, προσφέροντας άνεση, ιδιωτικότητα και στυλ. Τώρα, θα σας μιλήσω για 3 βασικά υφάσματα τα οποία χρησιμοποιούμε σε Airbnb, σε ξενοδοχεία, σε μικρά καταλύματα. Είναι όλα η ίδια κατηγορία, ουσιαστικά επαγγελματικά υφάσματα για χώρους φιλοξενίας και θα σας πω πώς μπορείτε να κάνετε τη σωστή επιλογή. Το νούμερο 1 υφάσμα επαγγελματικό είναι το blackout, η κουρτίνα συσκότησης. Πάρα πολλοί χώροι δεν έχουν παντζούρια και επιλέγουν τις κουρτίνες συσκοτήσεως. Τα blackout είναι ιδανικά για την απόλυτη συσκότηση ενός δωματίου, εξασφαλίζοντας έναν ξεκούραστο ύπνο. Προτιμώνται σε δωμάτια με έντονη ηλιοφάνεια ή σε περιοχές που υπάρχει άπλυτος φωτισμός. Τώρα, τα blackout είναι βασικό κομμάτι διότι πάρα πολλά ξενοδοχεία δεν διαθέτουν παντζούρια και αυτό σημαίνει ότι οι επισκέπτες δεν θα μπορούν να κοιμηθούν σωστά το βράδυ, δηλαδή οι πρώτες ακτίνες του ηλίου θα τους ξυπνάνε. Τα τελευταία χρόνια κυκλοφορούν υφάσματα τα οποία είναι 100% blackout, συσκοτήσεως, και αν βάλετε το φακό του κινητού σας από πίσω θα δείτε, θα διαπιστώσετε ότι το φως δεν διαπερνάει καθόλου το ύφασμα. Αυτού του τύπου τα υφάσματα διατίθενται σε διάφορες ποιότητες και τιμές, με διάφορα σχέδια σε πιο φυσικό στυλ ή σε πιο γυαλιστερά, πιο αμπιγέ. Όμως είναι όλα το ίδιο, είναι όλα συνθετικά, όλα πλένονται και είναι σκληροτράχυλα για επαγγελματική χρήση. Αυτού του τύπου τα υφάσματα είναι η πρώτη επιλογή για τα ξενοδοχεία και το βασικό τους μειονέκτημα είναι ότι αυτή τη στιγμή στην ελληνική αγορά διατίθενται σε περιορισμένους χρωματισμούς. Οι χρωματισμοί είναι βασικά λευκοί, υπόλευκοι, γκρι ανοιχτά, γκρι σκούρα, μερικά μπλε και χρώματα πολύ λίγα. Οπότε, αν πάτε σε αυτή τη λύση, να έχετε στο μυαλό σας ότι η παλέτα από την οποία θα κληθείτε να επιλέξετε θα είναι πιο περιορισμένη. Νούμερο 2 ύφασμα το οποίο χρησιμοποιούμε σε χώρους φιλοξενίας είναι το dim out. Το dim out είναι ένα λίγο πιο οικονομικό ύφασμα από το blackout και όπως λέει και το όνομά του, δεν παρέχει απόλυτη συσκότηση, αλλά κάνει μια ικανοποιητική σκίαση, πολύ περισσότερη από αυτή που θα έκανε ένα κανονικό ύφασμα. Ένα κανονικό χοντρό ύφασμα δεν έχει σχέση η κάλυψη που κάνει σε σχέση με ένα dim out. Το dim out διατίθεται γενικώς σε μορφές οι οποίες μοιάζουν με σατέν, είτε σε ματ είτε σε γυαλιστερό. Είναι πιο οικονομικό όπως είπαμε από το blackout. Είναι μια λύση για αυτούς που δεν χρειάζονται την απόλυτη συσκότηση και θέλουν να γλιτώσουν και κάποια χρήματα, να είναι οι κουρτίνες τους λίγο πιο οικονομικές. Τρίτο λοιπόν ύφασμα το οποίο χρησιμοποιούμε σε Airbnb, σε ξενοδοχεία, σε χώρους φιλοξενίας είναι οι λεπτές κουρτίνες τύπου γάζας, λευκές, υπόλευκες, γενικώς σε ανοιχτά χρώματα, σε εκρού, σε ανοιχτά χρώματα γενικώς, διαπερατές από το φως, παρέχουν κάποια κάλυψη αλλά όχι πάρα πολύ μεγάλη και συνήθως χρησιμοποιούνται μαζί με κουρτίνες blackout ή dim out. Αυτές μπορούν να δώσουν φωτεινότητα στο χώρο κατά τη διάρκεια της ημέρας, όπου έχουμε φως και δεν χρειαζόμαστε όμως απόλυτη συσκότηση, και σε συνδυασμό, όπως είπαμε, με τις κουρτίνες blackout, να τραβάμε τον blackout αν θέλουμε να κλείσουμε το φως. Αυτά είναι λοιπόν σε γενικές γραμμές τα 3 βασικά επαγγελματικά υφάσματα που χρησιμοποιούμε. Υπάρχουν και άλλες κουρτίνες οι οποίες παρέχουν περισσότερο ηχομόνωση ή θερμομόνωση. Αλλά αυτές δεν θα τις αναλύσω γιατί είναι πολύ εξειδικευμένες, είναι για πολύ συγκεκριμένους χώρους, για περιπτώσεις ιδιαίτερες, οπότε θα τις αφήσω στην άκρη, δεν αφορούν τον περισσότερο κόσμο. Τώρα, τα υλικά που χρησιμοποιούνται σε αυτά τα υφάσματα είναι κατά 99,9% συνθετικά. Γάζες με βαμβάκι είναι ευαίσθητες. Blackout είναι όλα συνθετικά, δεν το συζητάμε, όπως και τα dim out.
Οπότε δεν υπάρχουν επιλογές σε φυσικά υλικά, υπάρχουν επιλογές σε υλικά που μοιάζουν με φυσικά, αλλά ουσιαστικά είναι θέμα αφινιρίσματος, γιατί όπως είπαμε πριν, όλα τα υλικά αυτά είναι συνθετικά. Ακόμα και σε κλασικούς χώρους, τους οποίους πια συναντάμε πιο σπάνια, αλλά ας πούμε ότι υπάρχουν και κάποιοι κλασικοί χώροι οι οποίοι θέλουν να χρησιμοποιήσουν πιο βαριά διακόσμηση, χρησιμοποιούμε βελούδα ή σατέν, τα οποία και αυτά, ενώ στο παρελθόν τα βελούδα ήταν βαμβακερά, πλέον είναι πολυεστερικά, είναι πλενόμενα, είναι λίγο πιο γυαλιστερά ή λίγο πιο ματ, λίγο πιο βαριά ή λίγο πιο ελαφριά, με λίγο σχέδιο ή χωρίς σχέδιο. Υπάρχουν πολλές επιλογές, αλλά πάντοτε σε συνθετικά. Γενικώς η τάση των βαμβακερών και των φυσικών υλικών στα επαγγελματικά υφάσματα δεν υπάρχει πλέον, διότι η καταπώνηση είναι μεγάλη και προτιμάται η πρακτικότητα σε σχέση με την φυσική υφή των υφασμάτων. Τώρα, το στυλ των κουρτινών που θα επιλέξετε εξαρτάται από το χώρο που διαθέτετε. Παραδείγματος χάρη, ένα ξενοδοχείο, ένα Airbnb, το οποίο βρίσκεται σε παραθαλάσσια περιοχή, σε κάποιο νησί, είναι κυρίως καλοκαιρινό κατάλημα, θα χρησιμοποιήσει πιο αναλαφρά υφάσματα, θα χρειαστεί κουρτίνες οι οποίες να έχουν συσκότηση, ακόμα και να διαθέτει παντζούρια, διότι όπως είπαμε τις πρωινές ώρες ο ήλιος μπορεί να διαπεράσει τα παντζούρια και να μπει και να ξυπνάει τους επισκέπτες. Είναι μια καλύτερη επιλογή λοιπόν οι διπλές κουρτίνες σε αυτές τις περιπτώσεις που έχουμε έντονο φως. Εάν μιλάμε για καταλύματα τα οποία είναι πιο ορεινά, υπάρχουν και χώροι οι οποίοι μπορούν να κάνουν μία επιλογή από τις δύο, δηλαδή να χρησιμοποιήσουν μία λεπτή ή λίγο πιο ενδιάμεση κουρτίνα, χωρίς να βάλουν κουρτίνες συσκότησης, ή να βάλουν μόνο χοντρές κουρτίνες, οι οποίες θα καλύπτουν τις ημέρες που έχει πολύ ήλιο. Βέβαια, σε αυτές τις περιπτώσεις μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και κουρτίνες οι οποίες θα είναι για ορεινούς πιο κλασικούς χώρους, να είναι λίγο πιο ρουστικ και να ταιριάζουν καλύτερα με την αισθητική του χώρου. Πάμε τώρα στις ραφές. Αυτή τη στιγμή η τάση στην ελληνική αγορά είναι το Wave. Έχουμε κάνει και βίντεο εδώ ειδικά για Wave, μπορείτε να μπείτε να το δείτε. Δύο είναι οι ραφές που παίζουν. Παίζει το Wave, όπως είπαμε, το κυματιστό σχήμα, το οποίο είναι ο πρωταγωνιστής στην ελληνική αγορά. Και μετά είναι η απλή ραφή, η οποία χρησιμοποιείται, αν έχετε διπλό σύστημα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μπροστά Wave και πίσω απλή ραφή, ή να χρησιμοποιήσετε παντού απλή ραφή. Δύο Wave μαζί συνήθως δεν τα χρησιμοποιούμε γιατί αφήνουν πολύ μεγάλο χώρο. Οι περισσότεροι χώροι, ειδικά οι minimal, είναι 100% σε αυτές τις δύο ραφές. Τώρα, λεπτομέρειες τις οποίες πρέπει να προσέξετε. Το κουρτινόξυλο. Τα κουρτινόξυλά σας πρέπει να είναι αρκετά μεγάλα για να καλύπτουν τα παράθυρα. Η αναλογία των υφασμάτων σας πρέπει να είναι σωστή. Ένας χώρος ο οποίος έχει απαιτήσεις και προδιαγραφές δεν μπορεί να χρησιμοποιεί έτοιμες κουρτίνες του κιλού και να ζητάει από τους επισκέπτες υψηλό τίμημα για την παραμονή. Θα πρέπει, όπως προσεγμένα είναι όλα τα υλικά του δωματίου σας, το ίδιο να συμβαίνει και με τις κουρτίνες. Τα υφάσματα που χρησιμοποιείτε θα πρέπει να είναι μιας ελάχιστης ποιότητας. Δεν μπορείτε να χρησιμοποιείτε κουρτίνες οι οποίες να είναι πάρα πολύ ελαφριές, πάρα πολύ μικρές για το χώρο, να μην καλύπτουν, διότι αυτό στο συνολικό αισθητικό αποτέλεσμα είναι εμφανές. Επίσης, κουρτίνες οι οποίες σέρνονται στο πάτωμα. Δεν ενδείκνυται για επαγγελματικούς χώρους. Οι κουρτίνες θα πρέπει να είναι στο ύψος του πατώματος ή 1 εκατοστό πάνω από το πάτωμα, ούτως ώστε να μην λερώνονται, και αυτό έχει επίπτωση, ειδικά όταν χρησιμοποιούμε ανοιχτά εφάσματα, οι κουρτίνες λερώνονται και θα πρέπει τακτικά να πλένονται. Οπότε δημιουργείται φθορά. Είναι καλύτερο λοιπόν οι κουρτίνες να μην ακουμπάνε στο έδαφος παρά να σέρνονται και να έχουν πάρα πολύ μεγάλη φθορά και από λέρωμα αλλά και από τις πλύσεις που θα χρειαστεί να γίνουν. Φυσικά κάποιοι θα πούνε: εμένα δεν με ενδιαφέρει, δεν θα τις πλένω τόσο τακτικά. Το αποτέλεσμα θα είναι οι κουρτίνες μοιάζουν λερωμένες και αυτό να προξενεί αρνητική εντύπωση στους επισκέπτες σας. Τέλος, θα πω και δύο κουβέντες για ρόλερ και στόρια. Έχουμε κάνει βίντεο για ρόλερ και εξηγούμε και τις διαφορές του με το Roman. Τα ρόλερ έχουν μπει στην ελληνική πραγματικότητα και γενικά έχουν μεγάλο αγοραστικό ενδιαφέρον από το κοινό για ρόλερ τα οποία είναι ανοιχτόχρωμα και συσκοτήσεως αλλά και μη. Αυτά ενώ στο παρελθόν τα χρησιμοποιήσουμε κυρίως σε επαγγελματικούς χώρους. Τώρα τα συναντάμε και σε οικιακό και σε επαγγελματικό και σε χώρους φιλοξενίας. Οπότε είναι μια λύση. Απλώς να έχετε στο μυαλό σας ότι είναι ευπαθή, με την έννοια ότι τα ανεβάσματα και τα κατεβάσματα κάποια στιγμή καταστρέφουν τους μηχανισμούς, ειδικά όταν επιλέγετε τις πολύ οικονομικές λύσεις. Δεν υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη αντοχή στον χρόνο εκεί, το καταλαβαίνετε. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να το συνυπολογίσετε στο χρόνο αναπλήρωσης του προϊόντος σας, ότι θα χρειαστεί γρηγορότερα να το αντικαταστήσετε. Επίσης, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για τους σιδηροδρόμους. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν σιδηροδρόμοι με μεγάλο προφίλ, οι οποίοι χρησιμοποιούνται και για οροφή, χρησιμοποιούνται και για τοίχο. Είναι αυτοί που επικρατούν αυτή τη στιγμή στην αγορά και ενδείκνυνται πάρα πολύ για τη ραφή Wave, η οποία είναι και η πιο επίκαιρη, όπως είπαμε. Αυτού του στυλ σιδηρόδρομοι, οι οποίοι βγαίνουν σε όλα τα χρώματα σχεδόν που υπάρχουν, είναι για να φαίνονται, δεν είναι για να κρύβονται από το ύφασμα, γι' αυτό και έχουν μεγάλο προφίλ και βάφονται στο χρώμα της επιλογής σας. Οπότε
Οι κουρτίνες ξεκινάνε κάτω από το σιδηρόδρομο και μπορείτε με μια πολύ ωραία wave ραφή να τονίσετε το συνολικό σας αποτέλεσμα. Όπως πάντα, θα σας προτείνω την εγκατάσταση, τη ραφή και την επιλογή των κουρτινών σας να τις κάνετε με κάποιον επαγγελματία του χώρου. Τηλεφωνικά είτε μέσω ίντερνετ μπορείτε να βρείτε πολλούς ανθρώπους που να ασχολούνται αποκλειστικά με αυτή τη δουλειά, με το επαγγελματικό κομμάτι δηλαδή των υφασμάτων. Θα σας βοηθήσουν πολύ καλύτερα. Δείτε τις κριτικές τους, δείτε τις απόψεις τους, δείτε ποιοι είναι πριν συνεργαστείτε, πάρτε τιμές και μην βασιστείτε μόνο στο οικονομικό κομμάτι. Όταν θες να δημιουργήσεις κάτι διαφορετικό, κάτι το οποίο να έχει απήχηση στον κόσμο και με μεγαλύτερο, πώς να το πούμε, ενδιαφέρον, καλό θα ήταν να μην σκέφτεσαι μόνο το οικονομικό, αλλά και το συνολικό αποτέλεσμα. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα ανέλησα όσο περισσότερο μπορούσα. Σας έδωσα τις βασικές κατηγορίες υφασμάτων, τα βασικά κουρτινόξυλα, τις βασικές ραφές, τα βασικά υλικά. Τώρα πάρα πολλά εξαρτώνται από τον ιδιοκτήτη, τι θέλει να κάνει. Εγώ θα πω ότι το βίντεο αυτό μπορεί να ήταν και διπλάσιο και με υφάσματα τα οποία δεν απευθύνονται μόνο για κουρτίνες και γενικώς με πράγματα τα οποία δεν απευθύνονται μόνο στο κομμάτι των υφασμάτων των κουρτινών, αλλά στη γενικότερη διακόσμηση του ξενοδοχειακού. Εάν έχετε ιδέες για άλλα βίντεο, ερωτήσεις, πράγματα που θέλετε να συζητήσουμε κάτω στα σχόλια, το site μας www.metronshop.gr μπορείτε να μπείτε να δείτε πάρα πολλά πράγματα σχετικά με το αντικείμενο αυτό. Επίσης, το Instagram που ανεβάζουμε καινούριες ιδέες, metronshop.gr. Είμαι ο Γρηγόρης και θα τα πούμε στο επόμενο.